Η μεγάλη γιορτή της μουσικής έφτασε. Όλοι όσοι εργαζόμαστε εδώ στην ΕΡΤ για τη μετάδοση αυτής της συναυλίας, σας ευχόμαστε καλή χρονιά με υγεία και ακολούθως ψυχική και πνευματική ανάταση. Και σε αυτά τα δύο τελευταία βοηθάει η μουσική. 2 λεπτά πριν αρχίσει αυτό το μεγάλο μουσικό γεγονός, το μεγαλύτερο ίσως της χρονιάς, να σας ενημερώσω ότι σε αυτό θα ακουστούν 15 συνθέσεις σύμφωνα με το κανονικό πρόγραμμα, συν τα αναμενόμενα bis. Τα 14 από τα 15 έργα που θα ακουστούν συνολικά ακούγονται για πρώτη φορά σε πρωτοχρονιάτικη συναυλία. Το πόσο εκτιμά ο σημερινός αρχιμουσικός τον συμφωνιστή Γιώζεφ Στράους φαίνεται από το γεγονός ότι επέλεξε 8 από τις συνθέσεις του. Υπενθυμίζω ότι η δυναστεία Στράους ξεκίνησε με τον πατέρα Γιώχαν και η οικογενειακή επιχείρηση της μουσικής συνεχίστηκε από τους 3 γιους του, τον Γιώχαν τον νεότερο, τον Γιώζεφ και τον Έντουαρντ. Οι συνθέτες που θα ακούσουμε σήμερα γεννήθηκαν τις δεκαετίες του 1820-30 πλην ενός και συνέχισαν αυτό το κάτι νέο που έφεραν 2 μουσικοί, ο Γιώζεφ Λάνερ και ο Γιώχαν Στράους ο πατέρας. Και ποιο ήταν αυτό? Μα φυσικά η χορευτική μουσική, το βάλς και οι άλλοι χοροί, οι οποίοι κατέκτησαν τη Βιέννη και ακολούθως το Βερολίνο, το Παρίσι και όλον τον πολιτισμένο κόσμο. Οι χορευτές χόρευαν και ξαναχόρευαν χωρίς να τους νοιάζει αν θα κάνουν κακό στην υγεία τους ή στην ηθική τους υπόσταση, όπως έλεγαν μερικοί. Σήμερα, στο πόντιουμ της χρυσοπίκυλτης αίθουσας του Μεγάρου Μουσικής της Βιέννης θα βρεθεί για 3η φορά ο Αυστριακός αρχιμουσικός Franz Welser Möst. Ελάτε να ζήσουμε μαζί τη μεγάλη γιορτή της μουσικής, τόσο από την Ερτένα που μεταδίδει τηλεοπτικά σε υψηλή ευκρίνεια το μεγάλο αυτό γεγονός, όσο και από το 3ο πρόγραμμα που μεταδίδει απευθείας για τους φίλους του ραδιοφώνου. Ετοιμαστείτε, γιατί οι πύλες του Μεγάρου Μουσικής της Βιέννης ανοίγουν διάπλατα.